Αν βλέπεις κάποιον με κάτι να ασχολείται και τον ρωτάς τι κάνει εκεί, είναι αυτό το τι κάνεις. Είναι διαφορετικό. Αν θέλεις να τον ρωτήσεις τι κάνεις με την έννοια του αν είσαι καλά, είναι αυτό. Εδώ έχουμε την αγάπη. Η μαμά. Αυτά τα λέω γιατί τα έμαθα εγώ. Ο μπαμπάς. Αθλητισμός. Ο μπαμπάς. Αθλητισμός. Δεν βλέπω όμως κανένα να κάνει μαζί μου τα ίδια. Μόνο με κοιτάτε και χαμογελάτε. Για να κουνήσουμε και τα χεράκια μας λίγο. Αθλητισμός. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον αθλητισμό. Αθλητισμός. Αυτό το κάνουμε γρήγορα, δεν έχει καμία ένωση. Μπορεί να το κάνεις και έτσι. Το καταλαβαίνουμε. Σωστά. Αυτό είναι... Είπαμε βασικά πράγματα. Αυτό είναι μαζί. Αυτό είναι φίλοι. Φίλοι. Αυτό είναι φίλοι. Άρα ο αθλητισμός έχει μέσα και τη φιλία. Σαν κίνηση. Ακριβώς. Εδώ που βρισκόμαστε στο ΟΑΚΑ. Αυτό είναι το ΟΑΚΑ. ΟΑΚΑ. Υπάρχουν δύο διαφορετικές λέξεις, δύο διαφορετικοί τρόποι να πει κανείς το ΟΑΚΑ στην νοηματική. Είναι αυτό. Είναι το ΟΑΚΑ, δεν είναι όλα τα γήπεδα, είναι το ΟΑΚΑ. Είναι το γήπεδο. Και είναι ένα νόημα που χρησιμοποιούταν παλιά. Τώρα έχει αλλάξει, διότι η γλώσσα είναι ζωντανή και εξελίσσεται. Τώρα είναι ΟΑΚΑ. Είναι η στέγη, άρα... Ακριβώς, λόγω της στέγης. Θα γυρίσουμε στο παλιό νόημα. Κάνεις τη στέγη. Λοιπόν, να περάσουμε λίγο στην ώρα του παιδιού. Έχει δίκιο ο Μάκης και θα το πω. Χαίρομαι πάρα πολύ, παρότι δεν είμαστε πολλοί και είμαστε και καλοί. Αλλά το κυριότερο είναι ότι είμαστε εδώ 1,5 ώρα και κανένας δεν ασχολείται με το κινητό του. Αυτό κάτι ασχολούμαι εγώ εδώ. Άλλο. Θα μας πει κάτι άλλο. Βοήθεια. Τα οπτικά ερεθίσματα, γι' αυτό. Το βοήθεια. Βοήθεια. Λοιπόν, να πάμε λίγο στην ώρα του παιδιού, λέει η Ευανθία. Θα ρωτήσω εσάς να μου πείτε πώς πιστεύετε ότι είναι το μπάσκετ. Η κοφή να μην σηκώνουν τα χέρια, παρακαλώ. Είστε καλοί μαθητές, μπράβο. Με κάνετε πολύ περήφανοι. Το τάικβοντό. Τάικβοντό. Και αυτό το είπα πριν, αλλά μάλλον δεν με είπε. Αυτό. Ναι. Συμβολίζει κάτι αυτό. Να πάμε λίγο πίσω την παρουσίαση. Να απαντήσουν